Πρέπει να τα δούμε όλα από την αρχή με άξονα την ποιοτική αναβάθμιση των μέσων ενημέρωσης. Θα πρέπει να αναβαθμιστούν ποιοτικά, θα πρέπει να είναι πάντοτε αντικειμενικά, δεν θα πρέπει να εξυπηρετούν σε καμία περίπτωση κομματική γραμμή. Και κατά τη γνώμη μου, σε καμία περίπτωση δεν θα πρέπει να προβάλλουν μόνο το κυβερνητικό έργο. Σε καμία περίπτωση. Ισορροπημένη επομένως και αντικειμενική ενημέρωση, παρουσιάζοντας όλες τις απόψεις και προασπίζοντας το δημόσιο συμφέρον. Αυτό που κάνουν δηλαδή τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα δημόσια, σε όλο τον κόσμο. Αντικειμενική πληροφόρηση και πάλι όχι εσωστρεφής. Δηλαδή, να δούμε λίγο και τον κόσμο, να διεθνοποιηθούμε και να προβάλλουμε καλές πρακτικές. Δηλαδή, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα δημόσια, θα πρέπει να παίξουν ένα μεγάλο ρόλο στην προβολή των καλών πρακτικών. Όχι η μιζέρια και η απεσιοδοξία που επικρατεί πολλές φορές σε ένα μέρος των μέσων ενημέρωσης. Μάλιστα. Λοιπόν, το είπε σωστά νομίζω η Άννα Διαμαντοπούλου. Η κατάθλιψη που επικρατεί πολλές φορές είτε στις ειδήσεις, στις ορισμένες εκπομπές που υπάρχουν στα ΜΜΕ, δεν θα πρέπει να είναι μέρος της δημόσιας τηλεόρασης. Προφανώς λοιπόν, δεν εννοείται να μην βγουν οι εκπρόσωποι των εργαζομένων να μας πούν και εκείνη την εικόνα, διότι η αγωνία τους είναι πραγματική. Μα προφανώς και θα υπάρχει διάλογος. Προφανώς και θα υπάρχει διάλογος. Δεν πρόκειται να πάρουμε απόφαση. Δημοκρατική κυβέρνηση είμαστε και θα συζητήσουμε όλα αυτά τα θέματα. Αλλά πάντοτε με άξονα και γνώμονα το δημόσιο συμφέρον, την ποιοτική αναβάθμιση των προγραμμάτων. Γιατί οι Έλληνες πολίτες τι περιμένουν από τη δημόσια τηλεόραση, την οποία τη χρηματοδοτούν. Δεν είναι η ελεύθερη αγορά. Αυτό που δεν μπορούν να του δώσουν τα που δεν μπορούν να τα δώσουν ιδιωτικά μέσα ενημέρωσης. Δηλαδή, ένα πρόγραμμα το οποίο ανταποκρίνεται, κατά τη γνώμη μου, στις καλές πρακτικές που υπάρχουν γενικώς. Στον πολιτισμό.